σε ομάδες. Αυτά τα μαντήλια θα σας διαχωρίζουν ως οικογένειες. Οι οδηγίες μέσα δίνουν τις λεπτομέρειες της οικογένειας που καλείστε να ενσαρκώσετε, να υποδηθείτε. Και υπάρχουν κάποιοι ρόλοι μέσα, θέλω να μοιράσετε τους ρόλους, γιατί από εδώ και πέρα θα υποδηθείτε μια οικογένεια προσφύγων. Είναι Κυριακή. Αποφασίζετε να πάτε μία βόλτα στο κέντρο της πόλης. Καθώς πλησιάζετε στην πλατεία, ένας πολύ έντονος ήχος ακούγεται. Ένα αεροπλάνο κάνει χαμηλή πτήση πάνω από τα κεφάλια σας. Ξαφνικά ακολουθούν πολλά ακόμα αεροπλάνα. Ο ουρανός έχει γεμίσει αεροπλάνα, ο ήχος είναι ενοχλητικός. Θα βομβαρδίζετε η περιοχή στην οποία βρίσκεστε. Πυκνός καπνός παντού, δεν βλέπετε τίποτα. Ο λαιμός σας φωνάει. Ο καπνός δεν σας επιτρέπει να αναπνεύσετε. Όλοι τους τρόμους. Υπάρχει πανικός. Έχετε χάσει τα μέλη της οικογένειάς σας. Έχετε χαθεί. Πρέπει να τους βρείτε. Οι σιρήνες έχουν αρχίσει στην πόλη. Γρήγορα, κάποια σπηλιά ή κάποιο εγκατελειμμένο κτίριο, βομβαρδισμένο, κρύβεστε πίσω από τη τότε περνάτε γύρω από το χώρο που βρίσκεστε. Δεν έχετε άλλη επιλογή. Πρέπει να εγκαταλείψετε το προσωρινό καταφύγιο. Ο στόχος σας και η μόνη κατεύθυνση είναι τα σύνορα. Τα στοιχεία σας θα δίνετε στο φρουρό για να σας αφήσει να διασχίσετε τη συνοριακή γραμμή. Αν έχετε διαβατήρια, βοηθάει. Πληρώστε τα στοιχεία σας με βάση τα χαρτιά σας. Πρόσφυγες. Η επόμενη οικογένεια να περάσει μπροστά. Για τα πάντα. Σκεφτείτε τι μπορεί να θέλει για να σας αφήσει να περάσετε. Πρέπει να κουμπίσετε μία τροπόρα σύρματα. And I have paper. Papers. This is fake? It's a paper. It's just a paper. You pass. No. No, mama. Allah. No. No. Κάθε μέρα είναι έτσι και έλα. Ησυχία. Πάρε να φας, πρέπει να είσαι πολύ κουρασμένη. Πάρε να φας, θα γεμίσεις. Θα νιώσεις αμέσως καλύτερα. Κάνε λίγο. Τίποτα. Καλά είναι. Σιτιάνα είναι. Από πού έχει έρθει,
Πρόσεχε, αυτή είναι κλεφτρόνια. Δεν πες. Κάτσε λίγο τώρα που το πες. Μη μ' ακούμε. Αστυνομία, πού είναι η αστυνομία, καλέ. Νοσοκομείο. Νοσοκομείο. Πώς να σας το πω τώρα, ρε παιδιά, δεν ξέρω. Μας έχετε καταστρέψει το δόλιο. Πήγαινε τώρα, μην μαζευτούμε μας. Δεν θα μαζευτούμε και θα... Ήθελα έτσι, εδώ όπως είμαστε σε έναν κύκλο, ο καθένας να πάρει το λόγο και να μας πει λίγα λόγια για το ρόλο του. Ποια ήταν τα κύρια συναισθήματα που βιώσατε κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού και τι σας έκανε περισσότερο εντύπωση ή τι σας δυσκόλεψε επίσης. Υπήρχαν σημεία τα οποία ταύτιζα τη μητέρα μου που ήταν η Άλκηθης με την πραγματική μου μητέρα και προσπαθούσα να το ένιωθα και το ζούσα, λες και έχανα τη δικιά μου. Οπότε μου βγήκε ένα αυθόρμητο κλάμα, ένα πολύ έντονο συναίσθημα και γενικά απλά το είχα ταυτίσει πολύ με την πραγματικότητα και σκεφτόμουν δηλαδή εκείνα τα παιδιά τα οποία τι επιβιώνουν και πόσο δύσκολο είναι. Νομίζω ότι όλο αυτό δεν το πολύ πίστεψα. Δηλαδή είναι δυνατόν τώρα όλοι εσείς να το ξέρετε, όλοι εμείς να το ξέρουμε αυτό που γίνεται και να συνεχίζει να γίνεται. Δηλαδή μου φαίνεται, δεν ξέρω, δεν χωράει. Μου φαίνεται πολύ περίεργο. Έκανα πάρα πολύ μέσα σε όλο αυτό που κάναμε και μ' άρεσε κιόλας γιατί ενώ ήξερα τι περνάνε αυτοί οι άνθρωποι, δεν είχα μπει τόσο μέσα στο συναίσθημα το πώς νιώθουνε. Και τώρα τους βλέπω με ακόμα πιο μεγάλη αγκαλιά, κάπως έτσι.